Ετοιμαζόμαστε για pro plays πάλι. Ναι, άνετα. Μάγκες, τι κάνετε, πώς είστε? Καλά θα πάει και το σημερινό. Πάρα πολύ καλά. Ωραία. Ήδη που το φλέγει. Πάμε για πολύ pro plays. Τι πάμε, ό,τι θες πάμε. Αντίπαλοι θα είμαστε, τους ή άλλους. Θα πάρω το και όπλο. Και εγώ σκότωσα το Sid. Ω, Sid! Κακός ο Sid με έφαγε. Θα γίνω μαλάκα. Hello, I'm your tech support. Hello, this is tech support speaking. Πατάω κουμπιά που δεν είναι στο game. Ψόφο! Κάποιον σκότωσα. Το να παίζεις με surround δεν είναι και το καλύτερο, Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? Είμαι στα μάξι. Είμαι στα μάξι. Δεν ξέρω που είσαι εσύ. Του γάμισα. Περίμενε, τώρα γαμάω. Ψόφα. Πήγω γαμάθ. Γαμάθ. Γάμισε. Πούστονε. Όχι ρε πούστη. Ή βρίζουμε. Ναι. Family friendly. Έκανε disconnect μπροστά μου. Έκανε λέει disconnect. Είμαι στα μάξι. Μπράβο, πάρε το και φύγε. Α, sorry, λάθος παιχνίδι παίζουμε. Άλλο παιχνίδι είναι αυτό. Ήσουν στα μάξι. Ω, Φίβος, τι μου κάνες. Ω, Φίβος, τι μου κάνες. Θα πεθάνεις. Μπράβο. Συγγνώμη για αυτό που θα πω, αλλά έναν το λένε Blue Grey και εγώ διάβασα Blue Gay. Δεν ξέρω τι κάνω σήμερα. Πού το ρε, ποιος Όλα είναι θα το πάνε καλά. Όλα θα πάνε σύμφωνα με το σχέδιο. Ποιος είναι, μα... Και γαζώνονται εδώ πέρα ρε μαλάκα, τι γίνεται. Αγαμίσου. Αγαμίσου. Δεν βρίζουμε, μια χαρά βρίζω. Μαλάκα με πιστολάκια με φαγε, θα νευριάσω απ' έξω και εγώ με πιστολάκια. Οσμάν. Κόλος σναϊπεράκια. Ο Σαμίρ και η μάνα του. Ψω! Σουτ, ένα σούτερ με έφαγε. Το πιέσες. Εγώ δεν μπορώ να φύγω από κανένα. Μάντεψε ποιον έφαγα μόλις τώρα. Ποιον? Τον Χασάν. Θυμάσαι πόσο ψαρωτικό surround έχω? Ναι. Με πυροβολάνε και θέλω να γυρίσω πίσω να δω ποιος είναι. Άιχε σου. Εγώ ήμουν αυτός τώρα. Τι σουρωτήρι έχει ο άλλος, τι είναι αυτό? Πάμε το επαναληπτικό. Όπα. Έλα σου πω. Άιντε, εγώ με καραμπίνα είμαι. Γκέιδες. Πού είναι ο Blue Gay? Όχι εγώ. Με την αγαπημένη μου. Ήσουνα μπροστά μου και πέθανα. Να ξέρεις. Ρε Χόπερ. Μαλάκα το shotgun το έχω κάνει sniper. Τι γίνεται? Φύγε! Με shotgun μου. Θα δεις μια στιγμή ένα πληκτρολόγιο να φεύγει πάνω ρε. Άντε! Είσαι γκέι. Και γκέι είναι ένα γκέι. Μη.
Καραμπίνα, θα σε έχω σκίσει. Αλλά τρόμαξα ρε. Ποιον τρόμαξες? Ένας μου έκανε jumpscare. Πού τον είναι. Με έφαγε ο Johnny Wick. Με το γκέι όπλο είναι ο άλλος. Ποιο γκέι όπλο? Αυτό που σημαδεύεις. Μόνο με καραμπίνα ρε θα σας σκίσω. Κι εγώ. Κάποιος είναι εδώ. Ο Χόπερ που σκάτα έχει. Πού σκάτα έχει καμπερωθεί. Έκανα το ανακλαστικό, συγγνώμη, τρόμαξα. Από μακριά. Σόφο. Τι έπαθες ρε? Δεν επέτυχα ούτε μισή ρε. Πρώτη φορά στην ιστορία βγήκα τρίτος. Έφαγα τον John Wick. Τα σέβεσαι. Ο John Wick, με το που είπε John Wick με γάμισε. Πάλι ο John Wick. Καμπέρι. Σ' άρεσε επίβο? Σ' άρεσε, εγώ σε σκότωσα, σ' άρεσε επίβο? Άγα. Αυτός ο John Wick. Μαλάκα τι... Τίποτα, δεν τίποτα. Εντέν τι? Εντέν. Δεν πέρα. Ο John Wick. Τι, εσύ έχει κάνει σουρουτήρι? Ένας ρε παιδιά, ένας, δεν χωράει. Λες και εγώ έφτανα για το σκύλο του ρε. Με γαμίσει. Για λίγο ξέχασα πως είναι το μάρκερ. Έφαγα ένα πακά. Δεν πρόλαβα να κάνω τίποτα ρε. Ρε φίβο! Είσαι διπλές. Αγα. Πες μου ότι είσαι διπλές. Τι εννοείς διπλές? Εντάξει, δεν είσαι διπλές. Ήμουνα διπλές. Μην τσακώνεσαι, θα πεθάνετε όλοι. Μάρα, αυτός John Wick ρε. Πάλι εδώ είναι. Αγα. Τι. Θα δεις τώρα τι θα κάνω. Μαλάκα, είναι ένα χτύπημα. Φρέντο. Έφαγα το φρέντο. Καπουτσίνο ή εσπρέσο? Άρα θα σας σκίσω όλους με την καραμπινούλα μου. Τι κάνει ρε ο Σούκα? Σούκα. Θα εξηθούμε, δεν μπορούμε. Ψάφω. Όλες οι φαγούρες τώρα θα με πιάσουν
Κάρμα λέγεται. Βγήκαν 2 terrorist, βοήθεια! Η απογοήτευση. Έλα μαλάκα. Έλα. Ψόφο κι εσύ. Κρύβω! Θα βρω που μένεις, βασικά ξέρω που μένεις. Και θα έρθω να σου σκέψω. Έλα John Wick, άντε. Με καραμπίνα μαλάκα. 2-2. Είμαι με 19 health, δεν πάω πουθενά ρε. Θα σε βρω, δεν θα σε βρω. Να σε. Δεν βρήκες. Θέλω να φάω το φίβο, περιμένετε. Μαλάκα είμαι στο μισό μέτρο με το shotgun και δεν πεθαίνουν. Γαμίσου. Ναι, γέλα, γέλα. Ξέρω που μένεις, γέλα. Αυτό είναι καλό. Έλα ρε μαλακά, έλα, πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι. Εγώ, δεν σου λέω. Θα με βρεις μόνος σου. Εγώ σε αυτό το γύρο θα ξύνουμε συνέχεια. Σας έχω σκίσει. Μαλάκα είσαι τρίτος ρε, μπράβο. Εγώ για πολύ. Το σκότωσα. Εσείς αλλήλως σκοτωθήκατε μπροστά μου. Άγα. Άγα. Δεν κάνω τέτοια πράγματα. Μαλάκα, τι γίνεται. Πότε έκανες spawn αυτός δίπλα μου. Έλα, θα περάσει κάτω. Γάμι. Την ώρα που κάνω reload πρέπει να εμφανιστούν όχι 1-2 άτομα. Θα παίζουμε τη γλώσσα έξω. Ποιος είναι από πίσω. Έλα λίγο, έλα, θα περάσετε καλά, έλα. Όχι πισόπλατα ρε φίλε. Όχι πίσω. Εγώ δεν μιλάω ρε, παίζω άσε με. Γιατί μιλάς. Γιατί μόλις σκότωσα ένα Ρώσο. Και τι φοβάσαι μη σε επιτεθεί. Ναι. Σε πετάξει πυρηνικά. Μόλις βρήκε που είμαι. Βρήκε που έμεινα. Καμπέρι. Καμπέρι. Μα αυτό ξανά έλα. Έλα ρε φίλε, τι λες τώρα. Τι λέει ρε, τι λέει. What did he... Έλα, θα περάσετε καλά, έλα. 7 health έχω. Ποιο θα σκίσω με εγώ σε παρούσα. Εσύ να με ξέρεις, εγώ σε παρούσα. Ποιος είναι αυτός μπροστά μου ρε φίλε. Έλα, θα περάσετε καλά, έλα. Έλα ρε, τι... Δεν ξέρω τι γίνεται, αλήθεια, δεν ξέρω τι γίνεται. Αυτή τι κάνει ρε φίλε, ενώ ο σκόπ κάνει συνέχεια. Άντε πια. Έλα, θα περάσετε καλά, έλα. Αυτό λες είναι και 10 λεπτά, το ξέρεις Το τι να κάνω. Δεν περνάνε καλά. Βασικά εσύ δεν περνάς καλά. Εγώ δεν περνάω καλά. Αυτοί καλά περνάνε.
Ποιος είναι Άλλαξε το γνώμη, έχει sniper. Φεύγουμε. Έλα ρε φίλε. Μαλάκα, τους σκίζω ρε με τις καραμπίνες. Εσύ που είσαι? Πού καιρώνεις εδώ? Στο πεθαίνω. Πού καιρώνεις εδώ? Εγώ είμαι σε μια δύσκολη φάση της ζωής μου. Που δεν περνάω και πολύ καλά. Τέταρτος λέει. Ούτε τρίτος δεν βγήκα. Μάκα, η τύπισσα με έσκησε.